Απόγευμα Παρασκευής 27 Φεβρουαρίου 2026 στο φρεσκοβαμμένο ποδηλατόδρομό μας. Μπράβο κύριε Δήμαρχε. Αλλά πάλι στο ποδηλατόδρομο περπατούν οι πεζοί. Είδα και έπαθα να φτάσω μέχρι εδώ. Βγήκα να βγάλω μερικές φωτογραφίες. Ο Πέτρος Κοζανίδης. Εδώ ήταν το μαγαζί του. Να και ο μικρός Βασίλης που ετοιμάζεται για να πάει στο σχολείο με το επιλίκιο του. Εκεί ο Ρουφουντούφ χτύπησε πάπιες στο αρχαίο λιμάνι. Μπράβο. Και εδώ βγάλτε το καπέλο. Ο Λούστρος που βλέπετε βοηθούσε τον πατέρα του. Αργότερα έγινε γυμνασιάρχης στο γυμνάσιο, νομίζω, Θηλαίων Κορίνθου. Και οι φίλοι μου εκεί πιο πάνω με τη μοτοσικλέτα την τρίκυκλη. Τι έχουμε εδώ? Ο Βασίλης Κοζανίδης γράφει γράμματα στο μικρό φορτηγάκι. Και εδώ λίγα χρόνια αργότερα του Κακαβελάκη το φορτηγό. Πατέρας και γιος, Πέτρος και Βασίλης, ζωγραφίζουν. Να και δυο φωτογραφίες ακόμα εδώ. Τα προσκοπάκια. Και θυμάστε το βενζινάδικο που είχε εδώ στη γωνία? Εδώ ήταν η παλιά εφορία. Από εδώ επάνω ψηλά ο Βασίλης Κοζανίδης έχει βγάλει αυτή τη φωτογραφία. Και πάρα πολλούς βέβαια στρατιώτες, περιπατητές, παρελάσεις. Και οι ξαδέρφες μου, Παγώνα και Μαρίκα, με την αδερφή μου τη μικρή στη μέση. Να και ο πατέρας μου με τους φίλους του εδώ. Να, ο Πέτρος Κοζανίδης φωτογραφίζει και άλλους Γερμανούς. Φεύγουν αύριο και φωτογραφίζονται ο ένας πίσω από τον άλλον. Στον Αγύριστο να πάνε. Με τα πόδια που τη φέρατε κουράστηκε η μικρούλα. Να είμαι κι εγώ που τακτοποιώ τις καρέκλες όταν δούλεψα σερβιτόρος πριν φύγω για φαντάρος. με το σεντριβάνι πίσω μου.
Η ορχήστρα που είχαμε κάποτε εκεί είχε ήδη κατεδαφιστεί. Άντε να δούμε και την κόρη μου και να φύγουμε. Άρχισε να κάνει ψύχρα, σκοτεινιάζει. Να και το κοριτσάκι μου.